Μάλιστα, πάμε να κλείσουμε και με ένα ακόμη πολύ όμορφο θέμα, Βασίλη, γιατί έχουμε πολλά μετάλλια για άλλη μια φορά για την σχολή καράτε του Γιάννη Στεφάνου. Ακριβώς, είμαστε σε μια εποχή που χρειαζόμαστε τις διακρίσεις από τους νέους αθλητές και τις αθλητρίες να ανεβάζουν ψηλά τα ελληνικά χρώματα, διότι σκορπίζουν και χαμόγελα και μας δίνουν ελπίδα για το μέλλον ότι η ελληνική κοινωνία μπορεί να ποντάρει στους νέους ανθρώπους, να είναι παραδείγματα ήθους και βεβαίως αθλητικών διακρίσεων. Είχαμε λοιπόν επιτυχίες σε αγώνες knockdown καράτε που έγιναν για τη σχολή του κυρίου Στεφάνου υπό την έμπειρη καθοδήγηση του ιδίου και της κόρης του Κυριακή Στεφάνου, αθλητών και αθλητριών, σε αγώνες συγκεκριμένα που έγιναν στην Ουγγαρία. Και βρεθήκαμε στην σχολή του κυρίου Στεφάνου επί της οδού Παγασών στο Βόλο. Καταγράψαμε καθημερινό πρόγραμμα προπονήσεων. Μας μίλησαν και μας έδειξαν τα μετάλλια και βεβαίως δώσαμε και εμείς τα εύσημα στα παιδιά που διακρίθηκαν. Μας μίλησαν παράλληλα και για το καθημερινό πρόγραμμα, γιατί κάποιος για να φέρει επιτυχίες αυτού του βεληνικούς πρέπει να καταβάλει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και είναι παράδειγμα προς μίμηση και για άλλα παιδιά της ίδιας ηλικίας να αποφεύγονται κακοτοπιές και να επενδύουν και τα παιδιά και οι γονείς βεβαίως στον αθλητισμό. Σας ευχαριστώ και τους δύο για την ενημέρωση. Καλή συνέχεια. Πάμε εμείς να δούμε το ρεπορτάζ. Με μετάλλια στο στήθος επέστρεψαν στο Βόλο από αγώνες knockdown καράτε στην Ουγγαρία. Αθλητές του Ιωάννη Στεφάνου. Ο έμπειρος προπονητής, καθώς επίσης η αθλήτρια και ο αθλητής που διέπρεψαν, τοποθετήθηκαν στην κάμερα του Άστρα στο πλαίσιο της εβδομαδιαίας προπόνησης που πραγματοποιούν στη σχολή επί της οδού Παγασών στο Βόλο. Τα στάνταρς είναι σε υψηλό επίπεδο στη σχολή του κυρίου Στεφάνου με τις προπονήσεις για να γίνονται σε τακτική βάση. Η αθλήτρια και ο αθλητής που τοποθετήθηκαν στην κάμερα του Άστρα παρά τον νεαρό της ηλικίας έπαιξαν σε αγώνες knockdown και ανέβασαν ψηλά τα ελληνικά χρώματα φαίνοντας διακρίσεις. Ευχαριστούμε καταρχήν που πάντα το Άστρα προβάλλει κάθε δραστηριότητά μας, είτε είναι σε τοπικό επίπεδο είτε είναι σε επίπεδο διεθνές. Είμαστε πολύ χαρούμενοι, τόσο εγώ ως προπονητής όσο και οι αθλητές μας. Εκπροσωπήσαμε επάξια την Ελλάδα το Δεκέμβριο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα που έγινε στην Ουγγαρία, στη Βουδαπέστη της Ουγγαρίας. Είχε τεράστια συμμετοχή το πρωτάθλημα. Παίξανε και τις 2 μέρες γύρω στους 750 αθλητές. Το Σάββατο που αγωνιστήκαν οι κατηγορίες των παιδών κορασίδων ήταν γύρω στους 600 αθλητές. Η συμμετοχή ήταν μεγάλη σε όλες τις κατηγορίες, γι' αυτό και η νίκη των παιδιών έχει ιδιαίτερη σημασία. Είχαμε χρυσό μετάλλιο με την Αντωνία Ματσάγκου, πρώτη θέση στην Ευρώπη. Αξίζει να αναφέρουμε ότι είναι η πρώτη ευρωπαϊκή θέση που φέρουμε σε αυτή την κατηγορία. Και στους έφηβους είχαμε χάλκινο μετάλλιο, 3η θέση και το κύπελλο της 3ης θέσης από τον Ανδρέα Μπουντιούκ. Τα παιδιά έχουν παίξει τα τελευταία 2 χρόνια σε βαλκανικά και σε ευρωπαϊκά πρωταθλήματα και αυτό μας έχει δώσει έναν άλλον αέρα. Βέβαια η καθημερινή προπόνηση και η προσπάθεια που κάνουμε είναι δυναμική και πολλές μέρες της εβδομάδος. Για να φτάσει σε αυτή την επιτυχία στην Ευρώπη θέλει πολλή δουλειά. Έχω ξαναπαίξει στη Βουλγαρία, βγήκα 4η θέση. Χάρηκα πολύ φέτος που κέρδισε το χρυσό, επειδή έβαλα στοίχημα στον εαυτό μου ότι θα πάρω το χρυσό και ότι θα τα καταφέρω. Μπράβο. Τι τάξη πηγαίνεις? Πάω 5η δημοτικού. Τι σου λένε τα άλλα παιδιά στο σχολείο? Ότι είναι πάρα πολύ χαρούμενα για μένα και ότι θέλουν να ξαναπάω. Οι γονείς σου? Ότι είναι και αυτοί επίσης πολύ χαρούμενοι. Τη 3η θέση στην Ευρώπη. Είμαι χαρούμενος που την κατέκτησα, αλλά θα μπορούσα να πάω και στο τελικό. Μπορεί να είχα πάρει και την 1η θέση. Όταν είσαι έτοιμος να μπεις μέσα στον αγώνα και ξέρεις ότι θα είναι ένας δυνατός αγώνας, σε διακατέχει φόβος ή όχι? Το έχω δουλέψει αυτό, δεν φοβάμαι καθόλου. Το μυαλό μου το καθαρίζω, ασπραίνει όλο και ο μόνος μου στόχος είναι να νικήσω τον αντίπαλο. Ο κύριος Στεφάνου συμπλήρωσε χαρακτηριστικά στο ίδιο μήκος κύματος και η κόρη του, Κυριακή Στεφάνου, ότι εκτός από την αθλητική διαπαιδαγώγηση, στη σχολή καλλιεργείται το ήθος σε κάθε περίπτωση και η παιδεία για τους αθλητές. Αυτό για τους εκπαιδευτές, όπως επισημάνθηκε, μπαίνει ψηλά. Θέλει τα παιδιά, τουλάχιστον τα παιδιά του γυμνασίου και του λυκείου, να είναι πολλές ώρες στα φροντιστήρια και να έρχονται εδώ 8.30-9 ώρα. Και θα πρέπει να κάνουμε πολλή δουλειά, και αυτά είναι κουρασμένα όλη τη μέρα, αλλά ο τρόπος και η δουλειά και η θέληση, η ισχυρή θέληση που έχουμε, φτάνουμε σε μεγάλες ευρωπαϊκές επιτυχίες. Μια που αναφέραμε τους γονείς, θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά ως προπονητής τους γονείς, γιατί η επιτυχία είναι στη δουλειά που κάνουμε μαζί με τα παιδιά, αλλά οφείλεται και στους γονείς. Οι γονείς που είναι κοντά στα παιδιά και συμπαραστέκονται στα παιδιά και τα ενισχύουν. Ένα ως θα πει ο μικρούλης. Έτοιμος? Ας.
Εγώ θέλω να συγχαρώ πολύ τα παιδιά. Είναι η δεύτερη φορά που συμμετέχουν και γυρνάνε με μετάλλια και επιτυχίες. Πραγματικά είναι πολύ δύσκολο, ειδικά στις μέρες μας, γιατί έχουν πάρα πολλές υποχρεώσεις με το σχολείο και δραστηριότητες μετά, να μπορούν να είναι μέσα στις προπονήσεις τους, στο πρόγραμμά τους. Ένα μεγάλο μπράβο και εύχομαι πολλές επιτυχίες στο μέλλον. Ευχαριστούμε!